Σε ό,τι αφορά το πολύ σοβαρό πρόβλημα της μεταφοράς των μαθητών, ποιες είναι οι τελευταίες εξελίξεις, κύριε Αντιπεριφερειάρχα? Να σας πω ότι είναι ένα θέμα το οποίο μας απασχολεί καθημερινά και όλες τις ώρες. Γιατί είναι ένα σοβαρότατο θέμα, διότι αναλάβαμε τη μεταφορά των μαθητών με μια πάρα πολύ άσχημη νομοθεσία και πάρα πολλές περικοπές από το Υπουργείο Εσωτερικών και από το Υπουργείο Οικονομικών, που έχουν σχέση με καταρχήν περιέκοψαν τις τιμές 35% από τις προηγούμενες τιμές του Ιουνίου του 2013, άρα έχουμε ένα μειονέκτημα εδώ, το οποίο έχει σχέση με την δυσκολία των μεταφορέων να αναλάβουν μεταφορές με τόσο χαμηλές τιμές. Γιατί και αυτοί οι μεταφορείς σε αυτά τα ορισμένα δρομολόγια είναι αδύνατο να εκτελέσουν, διότι δεν μπορούν να χρηματοδοτούν και τη μεταφορά αυτή, γιατί δεν βγαίνουν οικονομικά. Άρα αντιμετωπίζουμε αυτή τη στιγμή ένα σοβαρότερο θέμα μεταφοράς των μαθητών. Όμως το 60% του μεταφορικού έργου που το έχει αναλάβει το ΚΤΕΛ ήδη με μαθητικά δελτία ήδη το εκτελεί, με κάποια προβλήματα τα οποία τα προβλήματα αυτά προσπαθούμε να τα λύσουμε κατά τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Εκτός του ΚΤΕΛ, τα 60 δρομολόγια που είχαν μείνει για τα μεταφορά με ταξί και μινιμπάς, από αυτά τα 30 ήδη τα έχουν αναλάβει μεταφορείς με ένα διαγωνισμό και μια πρόσκληση που κάναμε την προηγούμενη εβδομάδα, και ήδη με απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής θα κάνουμε τις συμβάσεις και θα τα ξεκινήσουμε, και μέσα στην επόμενη εβδομάδα θα βγάλουμε τα άλλα 30 με τις εντολές που έχουμε από το Υπουργείο για την καλύτερη δυνατή αντιμετώπιση του θέματος για απευθείας αναθέσεις. Άρα θα έχουμε τη δυνατότητα να ολοκληρώσουμε το μεταφορικό έργο. Σήμερα είχα συνάντηση με τη διοίκηση του ΚΤΕΛ και συζητήσαμε όλα αυτά τα προβλήματα τα οποία λαβαίνω από τους συλλόγους γονέων, από τους διευθυντές των σχολείων και από τους καθηγητές και από τις ενώσεις των καθηγητών, όσον αφορά τις δυσκολίες που έχει το μεταφορικό έργο, γιατί είναι ένα νέο μεταφορικό έργο για την Κεφαλονιά, η μεταφορά των μαθητών με ειδικά μαθητικά δελτία. Προσπαθήσαμε να το λύσουμε. Η διοίκηση του ΚΤΕΛ κατάλαβε το πρόβλημα ότι οι ώρες των δρομολογίων των λεωφορείων πρέπει να είναι κοντά στις ώρες λειτουργίας του σχολείου, δηλαδή κοντά στις 8 η ώρα το πρωί και κοντά στις 2 το μεσημέρι, ώστε να παίρνουν τα παιδιά και να μην μένουν στους δρόμους τα παιδιά. Και μάλιστα ένα σοβαρότατο έργο που τα παιδιά του ηλικίου δεν μπορούσαν να μεταφερθούν, αν ήταν εντός των 4 χιλιόμετρων, και τα παιδιά του γυμνασίου το ίδιο, ανέλαβαν να μεταφέρουν τα παιδιά χωρίς να πληρώνονται, και αυτό θέλω να τους ευχαριστήσω, χωρίς να πληρώνονται, διότι θεώρησαν και εκείνοι καθήκον τους στις περιοχές που πρέπει να μεταφερθούν τα παιδιά να μην μένουν στον δρόμο και μακριά για τις δύσκολες καιρικές συνθήκες, και μάλιστα σε οδικούς άξονες που δεν είναι ασφαλείς, διότι είναι επαρχιακό δίκτυο που έχει μεγάλες ταχύτητες και δεν έχει καλή οδική ασφάλεια. Και θέλω να τους ευχαριστήσω γι' αυτό, διότι η προσφορά που κάνουν αυτή τη στιγμή είναι πολύ μεγάλη. Αυτά έχω για τη μεταφορά των μαθητών. Ξέρω ότι θα παρουσιάζονται προβλήματα, αλλά με την δυνατότητα που έχουμε μιας πολύ καλής συζήτησης, τόσο με την απέτησή μας στο Υπουργείο να διορθώσει τις τιμές, τόσο και το μεταφορικό έργο, και να κάνει ορισμένες τροποποιήσεις του νόμου, που πιέζουμε πάρα πολύ, όσο και με την καλή συνεργασία που έχουμε με τους μεταφορείς, τόσο το κτέλ, όσο και τα ταξί, όσο και τα ιδιωτικά λεωφορεία. Πιστεύω ότι θα έρθει εντός των προσεχών ημερών, θα έχει ομολογοποιηθεί η κατάσταση και θα μπορούμε να πούμε ότι μεταφέρονται οι μαθητές με ασφάλεια και δωρεάν στα σχολεία τους. Αυτό είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Βέβαια θα γίνεται καθημερινός ο έλεγχος και αλλού αυτή η προσπάθεια, για να δούμε αν έχουμε ορισμένες δυστοκίες και δυσκολίες σε αυτό το έργο, όπως είναι μια δυστοκία είναι αυτή τη στιγμή μεταφορά στο ειδικό σχολείο των Φαρακλάτων, που πιστεύω ότι με τη δυνατότητα της τροποποίησης του νόμου που θα έχουμε εντός των προσεχών ημερών θα μπορούμε, και μάλιστα αναδρομική, θα μπορούμε να το λύσουμε και να προχωρήσουμε στην πλήρη μεταφορά των μαθητών στα σχολεία τους.